Ακολουθεί η ημερήσια πρόβλεψη των ζωδίων με τον Νίκο Γεννηματά. Παρασκευή 2 Μαρτίου 2018. Κριός. Εν ώψη της Πανσελίνου που γίνεται σήμερα, αλλά και της χρόνιας επιρροής, έρχεται ο ψυχικός σας κόσμος σε αντίθεση. Δώστε προτεραιότητα στα εργασιακά σας θέματα μέχρι το μεσημέρι και από το απόγευμα και μετά, συζητώντας με τα αγαπημένα σας πρόσωπα, θα βρείτε και τις λύσεις σας. Οργανώστε ένα δυναμικό Σαββατοκυριακό. Ταύρος. Πολλά νεύρα με φίλους ή συνεργάτες και πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη σημασία σε ένα εργασιακό ζήτημα. Χαλαρώστε, φίλοι μου, τα πράγματα δεν είναι τόσο σκούρα. Τα νεύρα αυτά οφείλονται στη μεγάλη κούρασή σας, αλλά φυσικά και στην Πανσέλινο, και χρειάζεται επιγόντως ξεκούραση. Ο ερωτικός τομέας είναι η χαλάρωσή σας. Πολύ απλά θα πρέπει να αφαιθείτε σήμερα σε αυτόν. Δίδυμος. Μια μέρα άκρος τολμηρή έχει ξεκινήσει για εσάς, από τη μία επαγγελματικός τομέας αλλά και από την άλλη ερωτικός. Σας προβληματίζουν όμως σήμερα, μιας και είστε αρκετά βαλόμενοι από τους πλανήτες. Δώστε σημασία στα μικρά ζητήματα της ζωής σας. Και για τα μεγάλα, το σύμπαν σας ευνοεί στο να βρείτε λύσεις την επόμενη εβδομάδα. Καρκίνος. Καρκινούδια μου, σήμερα θα πρέπει να αφοσιωθείτε στον εργασιακό τομέα για να κλείσετε σιγά σιγά μια δύσκολη εβδομάδα σε θέματα πρακτικά αλλά και οικονομικά. Από εδώ και μπρος πρέπει να κοιτάξετε νέα κλεισίματα συμφωνιών, αλλά και να προσέχετε και τα ζητήματα λίγο της καρδιάς σας. Το Σαββατοκύριακο ξεκουραστείτε και η επόμενη εβδομάδα θα είναι καταλυτική για εσάς. Λέων. Λιοντάρια μου, μπορεί η σημερινή μέρα να απαιτεί πολύ κούραση, όμως είστε αρκετά δυνατοί στο να κατορθώσετε κάθε δύσκολο στόχο και να τον βγάλετε εις πέρας. Μπορεί να κρέμονται πολλά άτομα από πάνω σας, εσείς όμως με στόχο την επαγγελματική σας επιτυχία βρίσκετε και τις λύσεις που επιθυμείτε. Το Σαββατοκύριακο χαλαρώστε παρέα με τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Παρθένος. Παρθενάκια μου, σήμερα σας προβληματίζει ο ερωτικός τομέας, μιας και τον έχετε παραμελήσει τον τελευταίο καιρό χάρη στον επαγγελματικό τομέα. Πρέπει να βρείτε λίγο χρόνο για όλα. Ζητήστε κάποια συμβουλή και από κανένα φιλαράκι, δεν είναι κακό. Η λύση είναι μια ανάσα κοντά σας και η σημερινή ημέρα είναι η μέρα απολογισμού. Και περνάμε στο ζυγό. Ζυγή μου, σήμερα σας επηρεάζει άκρος ή πανσέλινος. Επομένως, από τη μία τα νεύρα σας και από την άλλη λογική και από την άλλη τα συναισθηματικά σας, ρε παιδιά. Μην τα συγχέετε όλα αυτά μες στο κεφάλι σας. Ξεκαθαρίσματα σήμερα λοιπόν παντός τύπου. Η οικονομία, εργασία, έρωτας, φιλία ευνοούνται σήμερα για να βάλετε τη ζωή σας σε μια καλή σειρά. Το Σαββατοκύριακο ευχάριστες εκπλήξεις σας αναπτερώνουν το ηθικό. Σκορπιός. Οι κεραίες σας είναι ανοιχτές. Το ένστικτό σας λειτουργεί καταλυτικά στον τομέα της εργασίας παύλα οικονομίας. Ο έρωτας πρωταγωνιστεί, αλλά μη σας παίρνει και τα μυαλά για να αποφύγετε λαθάκια στα επαγγελματικά σας ζητήματα. Η οικογένεια ζητά τη βοήθειά σας και εσείς τη δίνετε απλόχερα. Το Σαββατοκύριακο φροντίστε να ξεκουραστείτε αρκετά, γιατί η επόμενη εβδομάδα θα είναι καταλυτική για εσάς. Τοξότης. Η μέρα είναι άκρος νευρική και εσείς πρέπει να παραμείνετε ψύχρεμοι σε χρονοκαθυστερήσεις στον τομέα της εργασίας. Δώστε προτεραιότητα στα επαγγελματικά, παύλα οικονομικά ζητήματα και από το απόγευμα και μετά χαλαρώστε παρέα με τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Μην τα βάζετε όμως με τον εαυτό σας, έχουν συμβάλει γύρω σας για τον εκνευρισμό σας. Το Σαββατοκύριακο αυτό είναι ιδανικό για να χαλαρώσετε και να βρείτε και τις λύσεις σας. Και περνάμε στον εγώ καιρό. Παρόλη την κούρασή σας, εσείς καταπιέζεστε από τον μπαμπά χρόνο για το τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Σήμερα πρωταγωνιστεί ο τομέας της εργασίας παύλα οικονομίας, αλλά σας προβληματίζει και λίγο η υγεία σας, ρε παιδιά. Από εδώ και μπρος τα πράγματα θα αρχίζουν να στρώνουν και το Σαββατοκύριακο αυτό μπορείτε να χαρείτε με τα αγαπημένα σας πρόσωπα και να βρείτε όμως και τις λύσεις που τόσο πολύ αποζητάτε. Δώστε προτεραιότητα στην ξεκούρασή σας. Υδροχός. Υδροχοάκια μου, σήμερα η μέρα σας ξεκινά με πάρα πολύ συναίσθημα. Ψάχνετε να βρείτε λύσεις σε ζητήματα φιλίας, οικογένειας αλλά και του ερωτικού σας συντρόφου. Από το μεσημέρι και μετά, αφού τακτοποιήσετε τα εργασιακά σας, παύλα οικονομικά σας θέματα, θα ασχοληθείτε όμως και με τους τομείς που προανέφερα, αλλά και τους οικογενειακούς σας δεσμούς λίγο να προσέχετε σήμερα. Το Σαββατοκύριακο είναι κατάλληλο για να μπορέσετε να διεκπεραιώσετε κάθε σας στόχο και απόφαση. Ιχθύες. Η σημερινή ημέρα για εσάς είναι άκρος συναισθηματική, επομένως πρέπει να αποφύγετε λίγο αυτό το ρο συννεφάκι. Πρακτικά ζητήματα εν ώψη πρέπει να βρουν και τις λύσεις τους. Επομένως, ρίξτε όλο σας το βάρος στον επαγγελματικό σας τομέα. Από το απόγευμα και μετά ασχοληθείτε με τα επαγγελματικά θέματα αλλά και τα ερωτικά σας θεματάκια. Το Σαββατοκύριακο είναι άκρος δυναμικό αλλά κυρίως ερωτικό. Να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο.
ήταν τα ζώδια με τον Νίκο Γεννηματά. Μείνετε συντονισμένοι στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων.